Το Παρίσι είναι ήσυχο και οι καλοί πολίτες είναι ικανοποιημένοι. Με την κατάληψη της εξουσίας το 1799, ο Ναπολέον έστειλε αυτό το μήνυμα μέσω οπτικού τηλεγράφου. Εκείνη την εποχή, η Γαλλία διέθετε ένα εκτεταμένο δίκτυο τέτοιων τηλεγράφων που μετέφεραν πληροφορίες μέσω οπτικών σημάτων. Τι ακριβώς ήταν ο οπτικός τηλέγραφος? Ο οπτικός τηλέγραφος ήταν ένα σύστημα μετάδοσης πληροφοριών που βασιζόταν σε οπτικά σήματα και λειτουργούσε μέσω μιας αλυσίδας σταθμών, συνήθως πύργων, οι οποίοι βρίσκονταν σε άμεση οπτική επαφή μεταξύ τους. Τα μηνύματα μεταδίδονταν με την κίνηση μηχανικών δικτών ή θηρίδων και αποτελούν πρώιμη μορφή οπτικής επικοινωνίας. Το πιο διαδεδομένο σύστημα ήταν ο τηλέγραφος του Claude Sap, που εφευρέθηκε στη Γαλλία το 1792. Το σύστημα αυτό χρησιμοποιήθηκε ευρέως από τα τέλη του 18ου αιώνα έως τις αρχές του 19ου αιώνα. Ο όρος «telegraph», τηλέγραφος, επινοήθηκε από τον ίδιο τον Σαπ και σημαίνει «γράψιμο από απόσταση». Το δίκτυο αποτελούνταν από πύργους σε απόσταση 8 ως 32 χιλιόμετρων μεταξύ τους. Οι χειριστές παρατηρούσαν τους γειτονικούς σταθμούς με τηλεσκόπια και αντέγραφαν διαδοχικά τις θέσεις των βραχιώνων, μεταδίδοντας έτσι το μήνυμα κατά μήκος της γραμμής. Το σύστημα ήταν πολύ ταχύτερο από τους ταχυδρόμους και μετά την κατασκευή του οικονομικό στη λειτουργία. Ωστόσο, εξαρτιόταν από τον καιρό και τη γεωγραφία και δεν μπορούσε να λειτουργήσει τη νύχτα ή σε κακή ορατότητα. Ο μηχανισμός του ΣΑΠ αποτελούνταν από έναν οριζόντιο δοκό, 2 κινητούς βραχίονες μήκους περίπου 2 μέτρων. Οι διαφορετικοί συνδυασμοί θέσεων παρήγαν 196 σύμβολα, τα οποία αντιστοιχούσαν σε γράμματα, λέξεις ή φράσεις μέσω ειδικού κωδικοβιβλίου. Η μετάδοση γινόταν με αυστηρό πρωτόκολλο που περιλαμβάνει επιβεβαίωση, έλεγχο λαθών και ρυθμό μετάδοσης, έννοιες που συναντάμε και στα σύγχρονα δίκτυα δεδομένων. Κατά τη Γαλλική Επανάσταση και τους Ναπολεόντιους πολέμους, ο οπτικός τηλέγραφος έπαιξε καθοριστικό ρόλο στη στρατιωτική διοίκηση. Μέχρι το 1800 η Γαλλία διέθετε 556 σταθμούς και κάλυπτε περίπου 4.800 χιλιόμετρα. Ο Ναπολέοντας χρησιμοποίησε εκτενώς το σύστημα ακόμη και σε κινητές εκδοχές για εκστρατείες. Παρά την εμφάνιση του ηλεκτρικού τηλεγράφου, η Γαλλία διατήρησε το οπτικό σύστημα έως τα μέσα του 19ου αιώνα. Τα καθαρά μαθηματικά είναι το καλύτερο παιχνίδι του κόσμου. Σε καθυλώνει πιο πολύ από το σκάκι, έχει μεγαλύτερο ρίσκο από το πόκερ και διαρκεί περισσότερο από τη μονόπολη. Και είναι δωρεάν. Μπορείς να το παίξεις παντού, ο Αρχιμίδης το έπαιζε στην πανιέρα του.